καλησπέρα. Μέρα 77, αν δεν κάνω λάθος. 2 λεπτά challenge και σήμερα στο προφίλ μου. Είμαι ο Ηλίας. Καλώς ήρθατε στην παρέα μας. Ξεκίνησα πριν από 2,5 μήνες λοιπόν. Ήταν ένα challenge στα social και μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν θα το δοκιμάσω, αλλά μπορώ να το κάνω κι εγώ. Και πάει προς το παρόν αρκετά καλά. Πολλές μέρες ζώρικες φυσικά. Πολλές μέρες που δεν είναι εύκολες να γίνουν, αλλά καταφέρνω πιστεύω μέρα με τη μέρα. Ένα δίλεπτο μες την ημέρα, παιδιά, από τα 1440 λεπτά της ημέρας, τα 2 λεπτά είναι πραγματικά τίποτα. Σου ένα 1438 να κάνεις ό,τι θέλεις, να εκμεταλλευτείς όπως θέλεις, να κοιμηθείς, να κάνεις δουλειά. Το σημαντικό είναι να καταφέρεις να βάλεις ένα τέτοιο πλάνο μες την ημέρα σου σε καθημερινή βάση, να μπορείς πραγματικά να δεις αν έχεις την δυνατότητα να δαμάσεις το μυαλό σου, να βάλεις τη συνέπεια στην καθημερινότητά σου. Και πίστεψε με, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Τώρα, αυτή τη στιγμή ήμουν αραχτός στον καναπέ, έκανα δουλειά. Και λέω και πέρασα να το κάνω οπωσδήποτε, γιατί θα φύγει η μέρα και δεν θα το κάνω σήμερα. Δεν ήθελα καθόλου να το κάνω. Θα μου πει, θα σε ζόριζα 2 λεπτά. Όχι. Αλλά όταν είσαι αραχτός, έχεις περάσει όλη την ημέρα γενικά με τρέξιμο και θες να χαλαρώσεις, ακόμα και τα 2 λεπτά αυτά σου φαίνονται κάπως. Και έτσι φαίνονταν και σε μένα, να πω την αλήθεια, αλλά όλα καλά. Σηκώθηκα να την κάνω και να την δείξω στα social media. Αυτό με κρατάει, ότι έχω δεσμευτεί να τη βγάζω στα social media καθημερινά, να την σανίδα, να την ποστάρω. Και αλλιώς θα το κάνει πάρα πολλές μέρες. Πίστεψέ με, και σήμερα μια από αυτές. Αλλά anyway, όλα καλά. Με μικρές καθημερινές αλλαγές μπορεί να φέρεις πολύ μεγάλες αλλαγές στη ζωή σου γενικά, να ξέρεις. Δεν χρειάζεται να κάνεις τεράστιες αλλαγές για να δεις τη διαφορά. Μικρά καθημερινά πράγματα και όλα γίνονται. Όλα γίνονται πραγματικά, γιατί βλέπεις ότι η συνήθεια, η μικρή είναι που χτίζει τις μεγάλες αλλαγές. Το καταλάβεις στη διάρκεια να κάνεις κάτι μεγάλο και το κάνεις για αρκετό καιρό. Okay. Έτσι δουλεύουμε για τους ανθρώπους που βοηθάμε με τη διατροφή για να χάσουν κιλά. Τα λέμε αύριο τη μέρα 78, αν θυμάμαι καλά. Bye bye, καλό βράδυ.